Δεδομένα και αποδεδειγμένα, οι σωστές διατροφικές τεχνικές και στρατηγικές, με βάση την επίσημη βιβλιογραφία, μπορούν να βελτιώσουν πραγματικά τη ζωή ενός επαγγελματία αθλητή, καθώς και ενός συστηματικά ασκούμενου ανθρώπου, με τους ακόλουθους τρόπους. Πρώτιστα, η διατροφή μπορεί να βοηθήσει στην κάλυψη των ενεργειακών αλλά και των θρεπτικών αναγκών ενός ασκουμένου. Αυτό σημαίνει ότι επάρκεια στην ενέργεια αλλά και στα επιμέρους θρεπτικά συστατικά για έναν αθλητή, για έναν ασκούμενο, συνεπάγεται ενισχυμένη οργανική, ενισχυμένη μεταβολική λειτουργία και ενισχυμένη άμυνα. Επιπλέον, η διατροφή είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο όπου βοηθάει έναν ασκούμενο αλλά και έναν αθλητή να ελέγξει το βάρος του. Και όχι μόνο να ελέγξει το βάρος του, αλλά και να βελτιώσει την ποιότητα των κιλών του, δηλαδή τη σύσταση σώματός του. Να ενισχύσει όσο είναι δυνατόν τη μυϊκότητά του και να μειώσει το λίπος το οποίο περισσεύει. Συνεχίζοντας, η διατροφή μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ στην ενίσχυση των προπονητικών προσαρμογών. Δηλαδή, είναι ένας πολύ καλός σύμμαχος, ο οποίος δουλεύει συνεργιστικά με την προπόνηση για το τελικό αποτέλεσμα. Η διατροφή αποτελεί ένα πολύ αξιόλογο εργογόνο εργαλείο, προαγωνιστικό εργογόνο βοήθημα, το οποίο, εάν το αξιοποιήσει σωστά ένας ασκούμενος, δηλαδή γνωρίζει τι θα φάει, πόσο από αυτό θα φάει και πόση ώρα πριν από τον αγώνα θα το φάει, μπορεί να ελπίζει ότι η απόδοσή του σε όλα τα επίπεδα θα είναι ενισχυμένη. Η διατροφή αποτελεί ένα άριστο μέσο και εργαλείο αποκατάστασης. Όταν τελειώσουμε ένα βαρύ προπονητικό πρόγραμμα, έναν επίπονο αγώνα, πρέπει να γνωρίζουμε πόση ώρα μετά, τι και πόσο θα φάμε, ώστε να έχουμε την καλύτερη δυνατή αποκατάσταση σε δύο επίπεδα. Και σε επίπεδο καύσιμης ύλης, αλλά και σε δομικό επίπεδο, δηλαδή σε επίπεδο μυϊκών φθορών. Τέλος, με βάση τη διεθνή βιβλιογραφία, η διατροφή αποτελεί μια τεχνική η οποία εγγυημένα βελτιώνει και το χρόνο, αλλά και την ποιότητα αποκατάστασης ενός αθλητή μετά από ένα μυϊκό τραυματισμό. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται κι άλλα. Να είστε καλά.